Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο Magnum Opus. Εγώ είμαι ο Χρήστος και σήμερα μαζί μου είναι ο Θοδωρής. Καλησπέρα, συνοδοιπόρος σας σε αυτό το επεισόδιο θα είμαι εγώ σήμερα. Σήμερα το Magnum Opus, το οποίο σημαίνει το απόγειο από κάτι, το πιο γνωστό ή γενικότερα κάτι που θεωρείται από το μέσο κόσμο το καλύτερο, αφορά τις ιστορίες από video games. Θεωρούμε ότι είναι άκρως ενδιαφέρουσα θεματολογία, γι' αυτό οφείλετε να προετοιμαστείτε. Θα έλεγε κάποιος να δέσετε τις ζώνες σας, καλή ώρα, και να ετοιμαστείτε για ένα πολύ ενδιαφέρον, ποικιλόμορφο επεισόδιο. Και ευχαριστείτε την πτήση σας. Οπότε, Θοδωρή, για πες σε μένα και στο κοινό, ποια θεωρείς ότι είναι η καλύτερη ιστορία από video game? Λοιπόν, εγώ θα μιλήσω, όπως είπε ο Χρήστος, ως PC player και συγκεκριμένα ως player που δεν παίζω καθαρά story games. Το οποίο θεωρώ είναι πολύ σημαντικό και στην απόφαση που πήρα για ποιο game θα διαλέξω. Προσωπικά δεν με ενθουσιάζει η ιδέα του να διακόπτεται το gameplay από cutscenes, όσο smooth και να είναι, γιατί ειδικά στα πιο πρόσφατα παιχνίδια, βλέπε God of War, κάτι το οποίο δοκίμασα εγώ πρόσφατα, το Ratchet Clank Rift Apart, που ήταν εξαιρετικό παιχνίδι. Δεν μου αρέσει να διακόπτεται η ροή του παιχνιδιού από ένα cutscene, στο οποίο δεν μπορείς να ελέγξεις το χαρακτήρα σου. Οπότε εμένα προσωπικά με τραβάει περισσότερο το visual storytelling, εννοώντας την περιγραφή του κόσμου μέσα από οπτικά μέσα ή μέσα από περιγραφές διαφόρων items, αφηγήσεις χαρακτήρων που θα βρεις μέσα στον κόσμο του παιχνιδιού. Θεωρώ το κάνει πολύ πιο immersive και σε αφήνει λίγο να χαθείς μες στον κόσμο του χωρίς να σου δίνει αυτό το αυτόματο exposition. Σε κάνει να θες να εξερευνήσεις και εσύ λίγο παραπάνω. Με λίγα λόγια είναι Souls player αυτό που λέμε, ότι προσπαθεί να δικαιολογήσει παιχνίδια τα οποία δεν έχουν κανένα story, και είμαι σίγουρος ότι γι' αυτό θα φάω αρκετό hate. Προσπαθεί να δικαιολογήσει παιχνίδια που δεν έχουν κανένα story, λέγοντας ότι το visual storytelling βρήκαμε μια random σακούλα αγκαλιά με έναν αρουραίο, οπότε κάτι θέλει να μας πει ο developer γύρω από αυτό. Και αυτό θα ήταν ακριβώς το disclaimer που θα έκανα πριν ξεκινήσω. Γι' αυτό ακριβώς έδωσα όλη αυτή την πληροφορία, γιατί απλά ήθελα να μιλήσω για Souls Games. Συγκεκριμένα θα πούμε πρώτα για τον αστείον Ιάπωνα, ο οποίος απλά έχει βγάλει το ίδιο game 7 φορές και απλά έχει πετύχει περισσότερο από οποιονδήποτε άλλο άνθρωπο ο οποίος έχει κάνει κάτι πρωτοποριακό με τα video games του. Το Kojima. Ακριβώς. Αυτόν που δολοφόνησε στο Α, που είχε βγει και στα ελληνικά δελτία ειδήσεων, προφανώς. Ευτυχώς ήταν στον Α και όχι στον Αντένα, νομίζω βασικά. Στον Αντένα. Και δεν ήταν στο Μέγκα, γιατί θα ήταν αγκαλιά με τον Ευαγγελάτο. Ξέρεις, μαζί με τα υποβρύχια κάτω χαμηλά. Αυτό μπορεί να είναι και spoiler. Δεν ξέρω, θα δείτε στο μέλλον. Για μένα το Magnum Opus σε story βιντεοπαιχνιδιών είναι το Bloodborne. Το οποίο όλος παραδόξως είναι PS exclusive. Και όλος παραδόξως να σημειώσω εγώ ότι παρόλο που η Sony κάνει remake μέχρι και τη γιαγιά της, έκανε κυριολεκτικά remake το PlayStation 1, έκανε το 5, τώρα θέλουν να το κάνουν remake, ας πούμε, στο πώς μοιάζει. Δεν έχει, μη σχολιάσω το Horizon, το The Last of Us και τα λοιπά που τα έκανε remake ενώ βγήκαν πριν 2-3 χρόνια. Δεν έχει αγγίξει το Bloodborne. Δεν θέλει να το αγγίξει, γιατί νομίζω το έχουν απλά χωμένο σε ένα χρηματοκιβώτιο κάπου. Όλη την πληροφορία γενικά. Θεωρώ ότι το remake του παιχνιδιού είναι έτοιμο. Απλά σε περίπτωση που η εταιρεία πάει να χρεοκοπήσει, απλά θα το κάνουν release, γιατί ξέρουν ότι θα πουλήσει τον κόλο του. Ένα game το οποίο δεν είναι κλειδωμένο στα 30 FPS και ένα game το οποίο έχει καλύτερα γραφικά από όταν βγήκε. Και ας πάμε λοιπόν στο zoom. Γιατί είναι το Magnum Opus μου, το Bloodborne? Η αλήθεια είναι ότι το σύγκρινα λίγο στο μυαλό μου σε σχέση με τα άλλα Souls games. Και γενικά όλα τα Souls games έχουν την ίδια ιδέα. Ότι είσαι απλά σε έναν κατεστραμμένο κόσμο που δεν υπάρχει ελπίδα. Απλά ουσιαστικά ψάχνεις να βρεις το λιγότερο σκατά τέλος για αυτόν τον κόσμο. Αυτό είναι η ιστορία κάθε Souls game. Είναι θέμα προοπτικής. Όλοι είναι κακοί σε αυτές τις ιστορίες. Συγγνώμη που διακόπτω. Καλύτερο και από το Elden Ring. Ναι. Θεωρώ, μ' αρέσει πιο πολύ το στυλ του και ο κόσμος του. Θεωρώ θα μπορούσε... Μπορεί να χάσει και το κεφάλι σου στο PC community για αυτό το comment. Το γνωρίζω, αλλά είναι ξεκάθαρα θέμα προτίμησης, καθώς το Elden Ring έχει μια πιο μεσαιωνική προσέγγιση και μέσω θεοτήτων και μέσω κόσμου. Δηλαδή
έχεις να κάνεις με πάρα πολλές δυνάμεις που κινούν τα νήματα, με διάφορες φυλές, με διάφορους θεούς. Είναι πολύ πιο ευρύ το range του. Το αντίστοιχο Predator, ας πούμε. Θα μπορούσες να το πεις και έτσι. Predator vs Terminator βασικά θα έλεγα. Ακόμα καλύτερα. Judgment Day. Ακριβώς. Το Bloodborne όμως είναι στημένο γενικά σε ένα πολύ πιο γοτθικό στυλ. Σε έναν κόσμο ο οποίος θυμίζει Αγγλία. Και δεν εννοώ Λονδίνο που σε μαχαιρώνουν σε κάθε γωνία που στρίβεις, εννοώ παλιά Αγγλία. Και το όλο setting του είναι για άλλη μια φορά απλά απελπιστικό. Είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος απλά πήγε να κάνει μια μετάγγιση αίματος σε ένα περίεργο μέρος, αρκετά περίεργο μέρος, και ξύπνησε σε ένα όνειρο. Τώρα το αν αυτό που ζεις είναι όνειρο ή όχι δεν μπορείς να το ξέρεις. Αλλά ουσιαστικά αυτόν τον κόσμο στον οποίο έχει ξυπνήσει, απλά τον έχουν κυριέψει άνθρωποι που έχουν μετατραπεί σε τέρατα, Eldritch, ξέρω εγώ, οντότητες. Είναι πολύ Lovecraft-esque σαν κόσμος. Δηλαδή, είναι δύσκολο να κατανοήσεις αυτό που συμβαίνει. Όχι επειδή το game δεν το εξηγεί καλά, απλά σαν concept είναι δύσκολο να καταλάβεις τι συμβαίνει στο game. Κάτσε, για να καταλάβει και ο κόσμος. Για να καταλάβει και ο κόσμος δηλαδή. Ουσιαστικά παίζουν σαν το Cthulhu. Κάπως έτσι. Είναι από εκείνη την ιστορία, ναι. Δεν έχει πολύ clunky gameplay εσύ όμως. Δηλαδή, εγώ θα πω ξανά την αμαρτία μου ότι το έχω παίξει πάρα πολύ λίγο και το βαρέθηκα. Αλλά δεν είμαι και γενικά Souls fan, ας πούμε, Souls-like games fan. Αλλά και πάλι αυτό που λένε, ας πούμε, τα 30 FPS και το ένα και το άλλο, είναι που είναι δύσκολα αυτά τα παιχνίδια. Άμα δεν σε βοηθάνε και οι μηχανισμοί του ίδιου του παιχνιδιού, είναι νύλα κακιά. Από ό,τι έχω καταλάβει, πολλοί δεν προτιμούν το Bloodborne σαν πρώτο game που θα παίξουν από Soulsborne παιχνίδια, γιατί δεν είναι καλά optimized, είναι πολύ περίεργο το gameplay του σχέση. Δηλαδή, έχει αρκετές αλλαγές και διαφορές με τα πιο mainstream παιχνίδια, με τα core games, τα Dark Souls δηλαδή. Διότι δεν σου δίνεται η επιλογή να αμυνθείς τον εαυτό σου τόσο πολύ όσο τα άλλα. Η άμυνα σε αυτό το game είναι πρακτικά η επίθεση. Δεν έχει dodge button, σωστά. Έχει dodge button. Κάτι θυμάμαι, δεν έχει ένα βασικό. Δεν έχει shields. Δεν μπορείς να κάνεις equip ασπίδα σε σχέση με τα άλλα Souls games. Και ουσιαστικά μπορείς να χάσεις ένα κομμάτι της ζωής σου και να το κάνεις regenerate χτυπώντας τον αντίπαλο. Αυτό το κομμάτι της ζωής που χάνεις. Το οποίο ουσιαστικά σε οθεί να είσαι πιο aggressive. Γι' αυτό κιόλας δεν υποστήριξε, θεωρώ, η FromSoft το όλο concept του να έχεις ασπίδα. Γιατί πάει ενάντια σε όλη την ιδεολογία του παιχνιδιού του πώς να παίξεις. Πιστεύεις ότι θα μπορούσε να ήταν η μελλοντική Ελλάδα, ας πούμε, ο κόσμος του Bloodborne, ή αντίστοιχα ένα τωρινή ορεινή / χωριό περιοχή της Ελλάδας? Ένα κακό όνειρο, ναι, θα μπορούσε πιστεύω, όπου ουσιαστικά θα μπορούσες να είσαι άνετα, ξέρω εγώ, ένας άνθρωπος ο οποίος απλά έχει καπνίσει περίεργα βότανα. Κάπου στη μέση της ημέρας, γιατί αυτά βρήκε στον κήπο σου να φυτρώνουν χωρίς να το ξέρεις. Και το boss fight θα ήταν η γιαγιά, ας πούμε, που θα σε μπούκανε φαγητό. Σίγουρα οι enemies είναι οι μεθυσμένοι μπαρμπάδες που έρχονται στο καφενείο το μεσημέρι. Τώρα το final boss δεν ξέρω τι θα το έβαζα. Θα μπορούσε νομίζω κάλλιστα να είναι ο παππούς με την κλίτσα και που το βλέπεις, ξέρω εγώ, σαν τεράστιο staff. Τα μικρά παιδάκια νομίζω στο χωριό θα ήταν ξεκάθαρα quest. Γιατί ξέρω εγώ θα σου λέγανε απλά τι να κάνεις και εσύ θα ακολουθούσες. Θα σου λέγανε δήρε τον Μπάμπη, θα άκουγες Slay Bobby's Headhunter of Τσίπουρο. Αλλά ναι, το storytelling, όπως είπα, σε αυτά τα παιχνίδια γίνεται μέσω των items και μέσω των NPCs που βρίσκεις στο δρόμο σου. Το κάθε NPC έχει ένα δικό του side story βασικά. Δεν υπάρχει νομίζω NPC σε Souls παιχνίδια το οποίο απλά κάνεις interact μαζί του. Το καθένα έχει και ένα, μπορεί εν μέρει μικρό, αλλά σίγουρα έχει ένα δικό του χαρακτήρα. Δεν σου περνάνε αδιάφορα. Πολύ ενδιαφέροντες χαρακτήρες γενικά μες στο Bloodborne. Από τους πιο ενδιαφέροντες να είναι η Eileen the Crow, που είναι ουσιαστικά Hunter of Hunters. Δηλαδή κυνηγοί οι οποίοι η ιδιότητά τους είναι απλά να κυνηγάνε άτομα τα οποία έχουν επηρεαστεί από το Scourge of the Beast, όπως το λένε. Γιατί πολλοί χρησιμοποιούν το αίμα των τεράτων, τέλος πάντων, για να θεραπεύσουν οι πληγές τους, το οποίο εν τέλει τους μετατρέπει τους ίδιους σε τέρατα. Και αυτό ουσιαστικά είναι το main concept του story του Bloodborne. Αυτό που βλέπεις τουλάχιστον. Αυτό που δεν βλέπεις είναι ότι όλος ο κόσμος ουσιαστικά ελέγχεται από οντότητες οι οποίες λέγονται The Old Ones
Και είναι. Α, οι παππούδες λοιπόν. Ναι, οι φίλοι. ακριβώς. Υπήρχε λόγος που έκανα αυτό το reference πριν. Η Πασοκική. Ήτανε, ναι, ξεκάθαρα, που πήγε το final boss. Είναι ο Ανδρέας Παπανδρέου. Είναι ο Ανδρέας Παπανδρέου απλά με μαλλιά, φαντάσου. Δηλαδή. Λαέ της Ελλάδος. Δηλαδή σε ένα τέτοιο κόσμο θα μπορούσε, θεωρώ, άνετα να υπάρξει ο Ανδρέας Παπανδρέου σαν NPC. Νομίζω θα μπορούσε να ήταν και ο Μητσοτάκης ο παλιός. Ο παλιός ο Μητσοτάκης. Ο Μητσοτάκης ο καινούργιος θα ήταν ο character. Δεν ξέρω. Ο Παπανδρέου θα μπορούσε π.χ. άνετα να κάνει είσοδο απλά σε μια σκηνή να κατεβαίνει με σηκωμένα τα χέρια κάπου κάτω σκαλιά. Πάρα πολύ Και από εύκολα. κάτω το πλήθος να το κραυγάζει. Ναι, σε κάποιο είδους riot, ξέρω εγώ, στους δρόμους. Νομίζω υπάρχει κάτι τέτοιο σε ένα opening stage εντωμεταξύ, χωρίς να είμαι σίγουρο. Για τον Παπανδρέου συγκεκριμένα. Όχι, δεν νομίζω πως είναι Παπανδρέου reference. Φαντάζεσαι σε Assassin's Creed, ας πούμε, να έχεις Assassin Mission, ξέρω εγώ, σκότωσε τον Ανδρέα Παπανδρέου σε προεκλογική του ομιλία και πρέπει να περάσει μέσα από το πλήθος για να το σκοτώσεις. Όταν λέγαμε ότι το Assassin's Creed Odyssey did something wrong, αυτό έκανε λάθος ακριβώς. Δεν πήγαμε στη μεταγενέστερη ελληνική εποχή. Ποιος Σοκράτης και... Άκου εκεί τώρα. Άσε μας. Άσχετα ονόματα. Ανδρέας Παπανδρέου μόνο. Ανδρέας Παπανδρέου και Ατρέας γιος του κράτους. Μόνο αυτοί οι δύο μετράνε, κανείς άλλος. Και για να κλείσω ουσιαστικά, το game έχει ένα πολύ περίεργο ending, αναλόγως με το τι θα διαλέξεις, το οποίο είτε ξυπνάς από το Hunter's Dream, ουσιαστικά από το όνειρο που υποβλήθηκες όταν έκανες αυτή την μετάγγιση αίματος. Το δεύτερο ending παλεύεις τέλος πάντων τον host of the dream, τον Geralt, the first hunter, German, συγγνώμη. Είπα και εγώ, νόμιζα είναι το Witcher. Όχι, German, the first hunter, ο οποίος ουσιαστικά σε καθοδηγεί κιόλας καθ' όλη τη διάρκεια της πορείας σου, πάνω σε ένα αναπηρικό καροτσάκι. Και στο τέλος, απλά δια μαγείας, λες και πήγε, ας πούμε, π.χ. κάποιος πάτερ από τα Ιεροσόλυμα και του φίλησε τα πόδια. Από το Άγιο Όρος, από το τρίτο μας πόδι. Ακριβώς. Και σηκώνεται δια μαγείας και απλά πιάνει ένα τεράστιο site και αρχίζει να σε πετσοκόβει, ξέρω εγώ, χωρίς λόγο και αιτία. Και το τελευταίο ending, το οποίο συμβαίνει όταν έχει συλλέξει όλα τα umbilical cords, τέλος πάντων, που είναι κομμάτια από αυτά τα old ones που κυριεύουν τον κόσμο, στο οποίο κατεβαίνει ένα old one, the moon presence όπως το λένε, που είναι ουσιαστικά τα ζώδια. Ακριβώς. Δηλαδή είναι ζυγός, ξεκάθαρα, είναι διπολικός, το βλέπεις. Κατεβαίνει και ουσιαστικά το κάνεις repel μέσω αυτών και γίνεσαι εσύ το επόμενο old one, εφόσον το σκοτώσεις. Το οποίο σου δημιουργεί απορία ότι μήπως αυτό είσαι σε κάποιο είδους λούπα, δεν μπορείς να ξέρεις. Είναι πολύ περίεργη ιστορία γενικά. Inception-like, ας πούμε. Κάπως έτσι. Okay. Αλλά δεν μπορεί, νομίζω, κάποιος να εξακριβώσει ακριβώς γιατί συμβαίνουν όλα αυτά ή ποια είναι η αιτία πίσω από αυτά. Αυτό έχω να πω εγώ για τον Bloodborne στην ιστορία. Ελπίζω να μην σας μπέρδεψα, γιατί είναι πολύ ευαίσθητο και δύσκολο θέμα. Έχω να προτείνω ένα YouTube κανάλι σε όποιον ενδιαφέρεται γενικότερα για Souls, LOL, για οτιδήποτε στο YouTube, τον Vati Vidya. Θα κάνουμε και promo αλλού. Έχουμε κάνει ήδη collab με τον κύριο Vati. Δεν μας έχει απαντήσει στα email μόνο. Ναι, εμένα μου έχει απαντήσει σε σχόλιο στο βίντεο, θα θες να ξέρεις. Με ξέρει τόσο καλά και μου πάτησε και καρδούλα. Και δεν τον έβγαλα καν για ποτό, φαντάσου. Το οποίο έχει εξαιρετικά lore videos, έχει πάρα πολύ ωραία concept. Οπότε, αν κάποιος ενδιαφέρεται να εμβαθύνει περισσότερο σε lore των Souls παιχνιδιών, he's the one, τέλος πάντων. Οφείλω να ρωτήσω εδώ, βέβαια, ως κάποιος που δεν το έχει τελειώσει, έχει απειροελάχιστη επιδερμική επαφή με τον Bloodborne. Μάλιστα. Ρε εσύ, είναι κομπλέτο να πρέπει να κάτσεις να δεις, ας πούμε, ένα, πιστεύω, 2ωρο YouTube βίντεο ή αντίστοιχα ένα podcast για να καταλάβεις την ιστορία ενός παιχνιδιού? Ναι. Δεν το θεωρώ αποδεκτό απαραίτητα. Θεωρώ ότι κάπως σε προτείνει να το κάνεις άμα θέλεις να το κάνεις. Γιατί ο κόσμος ο ίδιος σου λέει ήδη αρκετά πράγματα για το πώς συμβαίνουν τα πράγματα. Δηλαδή, μόνο και μόνο μέσω interactions από NPCs και από το τι βλέπεις γύρω σου, μπορείς να καταλάβεις πάρα πολλά πράγματα. Το αν θες να εμβαθύνεις σε περαιτέρω θεωρίες και λεπτομέρειες για τον κόσμο, είναι ξεκάθαρα, νομίζω, θέμα του καθενός, αν θα έχει να κάνει με το gameplay του. Φίλε Χρήστο, για πες μας, ποιο είναι το magnum opus σου για story games? Λοιπόν, έχω ξεκάθαρη απάντηση, η αλήθεια είναι, που είχα από την πρώτη στιγμή στο μυαλό μου. Απλά οφείλω να κάνω και τη χαρακτηριστική μου κίνηση, δηλαδή μια μικρή παρένθεση, και να πω ότι η εξαιρετική ιστορία την οποία μπορούν να παίξουν και οι φίλοι σου στο PC
είναι το BioShock, βέβαια δεν είναι η επιλογή μου, αλλά ήθελα να το αναφέρω οπωσδήποτε, που είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι, γιατί συνδυάζεται κιόλας με αυτό που είπες ότι έχεις κάποιον, δεν ξέρω, το έχεις παίξει ποτέ. Όχι, δεν το έχω Έχεις δοκιμάσει. ουσιαστικά, για να μην το σποιλάρω και πάρα πολύ, έχεις έναν τυπά που σε καθοδηγεί στην αρχή του παιχνιδιού και μετά υπάρχει ένα από τα πιο γνωστά plot twist σε βιντεοπαιχνίδια προς το τέλος περί αυτού, που παίζει πάρα πολύ με το μυαλό σου. Ουσιαστικά ρε εσύ, ένα από τα μεγάλα πλεονεκτήματα του video games πιστεύω εγώ είναι η διαδραστικότητά τους, το ότι εσύ είσαι συμμετέχον ας πούμε σε αυτό που γίνεται, δεν το παρακολουθείς παθητικά όπως είναι μια σειρά, μια ταινία ή το οτιδήποτε. Και με το συγκεκριμένο παιχνίδι παίζει πάρα πολύ με αυτό, το ότι ουσιαστικά νομίζεις ότι έχεις τον έλεγχο πάνω στο παιχνίδι, ενώ πρακτικά δεν έχεις καθόλου τον έλεγχο και έχει και μια πολύ ενδιαφέρουσα θεματολογία από πίσω. Είναι γενικά πολύ ενδιαφέρον, αλλά δεν θέλω να το σποιλάρω κιόλας. Anyway, το παιχνίδι που θεωρώ εγώ magnum opus σε video game storytelling, που είναι γνωστό, μπορεί να θεωρείται και από κάποιους λόγω του sequel, ας πούμε, ότι έχει χαλάσει κάπως ή έχει υπονομευθεί. Πάρα αυτά ακόμα το θεωρώ peak storytelling. Είναι το The Last of Us. Είναι εξαιρετική, είναι απίστευτη η ιστορία και θα, ας πούμε, πω περισσότερα περί αυτού σε λίγο. Απλά έχω να πω ότι η ιστορία αυτή καθεαυτή, τα βασικά της κομμάτια ήταν τόσο ενδιαφέρουσα που ας πούμε οριακά είναι ταινία, παύλα σειρά, οποία και έγινε και είναι αρκετά πετυχημένη. Και προφανώς δεν μιλάμε για το γελάστοβας του Μάρκου Σεφερλί, το οποίο δεν έχει βγει ακόμα και περιμένουμε με μεγάλη ανυπομονησία να δούμε την μπλοκή και το adaptation που θα έχει. Αυτό ήταν meme, έτσι δεν είναι? Βασικά δεν το κρατάω μακριά για τον Μάρκο να το κάνει πραγματικότητα, αλλά... Ναι, προφανώς και ήταν meme, αλλά δεν ξέρω, κάποια πράγματα στη ζωή θεωρώ, ενώ μπορεί να τα λέμε για πλάκα, τα εννοούμε. Δηλαδή, νομίζω ο Σεφερλής είναι τόσο desperate σε όλα που θα το έκανε. Δηλαδή, απλά παρά είναι boomer πιστεύω, για να το αγγίξει ρε παιδί μου αυτό το genre ακόμα. Δηλαδή θέλει λίγο για να το, Κοίτα, για να το υιοθετήσει. αν γινόταν ελληνική σειρά, σίγουρα θα το έκανε. 100%. Θα ήταν η τελευταία από εμάς, ξέρω εγώ, και θα έκανε κάποιο λογοπαίγνιο γύρω από αυτό. Και θα είχε και το They Not Like Us του Kendrick Lamar μέσα για κάποιο λόγο. The Last of Us, ξέρω εγώ, και απλά θα το έβαζε να ακούνε. Ναι, γιατί είναι ο Μάρκος Σεφερλή, μπορεί να συνδυάσει τα πάντα. Φαντάσου λίγο το Σεφερλή να κάνει το χορό από το βίντεο κλιπ που λέει και το A minor και να κάνει το... Φαντάσου λίγο το Σεφερλή να βάζει τον Άνω να παίζει κιθάρα στη σειρά του γελάς το βάζει. Ξέρεις γιατί μου φαίνεται γελίο, γιατί δεν μου κάνει εντύπωση με το πόσο μπετό ας πούμε είναι ο Σεφερλή. Anyway, γιατί θεωρώ το The Last of Us, ας πούμε, το magnum opus του video game storytelling. Διάφορους λόγους. Καταρχάς πιστεύω την έχεις δει την ιστορία ή έχεις δει τη σειρά γενικότερα? Ξέρω ποια είναι η ιστορία. Γενικά. Okay. Οπότε θα το σποιλάρω και οποιοσδήποτε φίλους δεν το έχουν δει να Spoilers! Spoiler alert. Ότι η κεντρική θεματολογία, ειδικά το ερώτημα που θέτει στο τέλος, πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Το ότι έχεις έναν άνθρωπο ο οποίος, ας πούμε, πριν γίνει όλος αυτός ο χαμός με τα ζόμπι, έχασε τα πάντα και μετά έγινε ένας hardcore survivor με μια κοπέλα μέσα των εμπειριών τους και το survival κτλ. Και στο τέλος του τίθεται το ερώτημα του αν πρέπει να σώσει όλο τον υπόλοιπο κόσμο για να κάνουν ένα εμβόλιο ή να σώσει την κοπέλα, και γίνεται όλο αυτό το αμφιλεγόμενο, θα πω εγώ, ending. Βέβαια νομίζω και εκ των υστέρων, και έχουν περάσει 10 χρόνια και από το πρώτο παιχνίδι από όταν έχει βγει, όλοι συμφωνούμε ότι ο Τζόελ είχε δίκιο, γιατί οι Fireflies δεν ξέρουμε αν θα μπορούσαν τελικά να κάνουν όντως το εμβόλιο και δεν ρώτησαν και ποτέ την Έλλη αν θα ήθελε να κάνει την εγχείρηση. Επίσης, με το που άκουσα τη λέξη εμβόλιο, μου ήρθε κατευθείαν COVID σενάριο με αυτή την ιστορία. Δηλαδή θα μπορούσαμε ποτέ να φτάσουμε σε αυτό το σημείο, πιστεύεις? Ξέρεις ποιο είναι το πιο ειρωνικό σε όλο αυτό, ρε εσύ? Το ότι το δεύτερο, που είναι και πολύ πιο αμφιλεγόμενο παιχνίδι, βγήκε το 2020, το καλοκαίρι του 2020. Πάνω δηλαδή στην καραντίνα. Ύποπτο. Και γενικά τα The Last of Us, ας πούμε, είναι παιχνίδια τα οποία είναι πολύ στενάχωρα, πολύ βαριά.
Οπότε ήταν όλοι σε μια φάση, εντάξει, το έκραζαν για άλλους λόγους, αλλά ήταν όλοι σε μια φάση ότι έχουμε ας πούμε όλο αυτό που γίνεται τώρα, θα παίξουμε και ένα post-apocalypse παιχνίδι και όλα αυτά. Εκτός από αυτούς που είναι από την Ιγουμενίτσα. Αυτοί ζουν... Αυτοί ζουν σε αποκαλυπτικό κόσμο. Κοίταξε, δεν θα σας δώσω το μονοπόλιο, θα πω ότι είναι διάφοροι, ας πούμε. Είναι η Φλόρινα, είναι το Αγρίνιο που είναι η αντίστοιχη Σαχάρα βέβαια, όπως θα πω ο Είναι ένα αμάλγαμα το The Last of Us από ερημωμένες ελληνικές πόλεις, σε περίπτωση που δεν το καταλάβατε. Αν μπορούσαμε να πάρουμε το IP θα το κάναμε The Last of Us αλλά ελληνικά. Γιατί όπως λέει και ο παππούς μου, όλα είναι ελληνικά. Δεν έχει μαλακίες. Κατά μία είναι και λίγο ελληνική τραγωδία το συγκεκριμένο, πέρα από την πλάκα. Αλλά εσύ, ας πούμε, η αρχή, ο πρόλογος που χάνει την κόρη του, όσα react βίντεο και να δεις, όποιος και να το δει μόνος του, δεν γίνεται να μην κλάψεις, ας πούμε, αυτό. Δηλαδή, είναι το performance τόσο καλό, είναι τόσο καλά σκηνοθετημένη η σκηνή, που σου εκμεύει το συναίσθημα από μόνο του. Οφείλω να παραδεχθώ ότι το gameplay δεν είναι κάτι ιδιαίτερο, τουλάχιστον στο πρώτο, γιατί στο δεύτερο το βελτίωσαν πάρα πολύ. Αλλά όλο το storytelling που σε κάνει να δένεσαι με τον κόσμο και τους χαρακτήρες και μετά να μπαίνει όλο αυτό το δίλημμα του θα θυσίαζες το αγαπημένο σου πρόσωπο στον κόσμο για την υπόλοιπη ανθρωπότητα ή όχι. Και τελικά κατά μία έννοια λες ότι όλος μου ο κόσμος είναι αυτός ο συγκεκριμένος άνθρωπος. Πιστεύω είναι ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον δίλημμα, ένα πολύ δύσκολο δίλημμα, το οποίο όσο και να μπορούμε, ας πούμε, επειδή το βλέπουμε σαν ένα art medium και το βλέπουμε απ' έξω να το κρίνουμε και να κάνουμε και να ράνουμε, αν βρισκόμασταν στη θέση του Joel ή του εκάστοτε, ας πούμε, Joel, δεν θα ήταν καθόλου εύκολο, ας πούμε, να επιλέξεις τι θα κάνεις και πώς. Αυτό πιστεύω ότι είναι ενδιαφέρον, είναι μια μικρή ιστοριούλα σχετικά σε ώρες, σε κρατάει, δένεσαι, έχει πάρα πολλά πράγματα όπως έχει δείξει και η σειρά από του πόσο ας πούμε εκτείνει γίνονται οι άνθρωποι υπό άλλα καθεστώτα, που χάνεται οποιοδήποτε κόνσεπτ ας πούμε ηθικού άξονα μπροστά στο βωμό της επιβίωσης. Είναι γενικά πάρα πολύ ενδιαφέρον και πέρα από αυτό το ότι και το motion capture είναι εξαιρετικό και το performance ας πούμε από τους ηθοποιούς κτλ. Έκαναν κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον για μένα και θέλω τη γνώμη σου γι' αυτό, τα αντίστοιχα zombies που έκαναν, και πιστεύω ότι αξίζει να σημειωθεί ότι όταν βγήκε το The Last of Us το 2013 ήταν πάρα πολύ ας πούμε mainstream και γενικά στο zeitgeist ας πούμε της κουλτούρας στα zombies. Ήταν το Walking Dead, ήταν διάφορα που έκαναν κάτι τόσο διαφορετικό που το βάσισαν σε κάτι αληθινό, ας πούμε σε ένα φάγκους της πραγματικότητας, και εντάξει το δραματοποίησαν μετά, αλλά οι clickers ας πούμε που κάποιοι είναι με τον ήχο ουσιαστικά και διάφορες παραλλαγές τους, θεωρώ ότι είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα και ιδιότροπη κατά μία έννοια παραλλαγή του zombie genre γενικότερα. Ναι, το zombie genre γενικά έκανε πάρα πολύ μπαμ την εποχή που κάπου στα μέσα του 2010, δηλαδή εκεί 2010 με 2014, δεν υπήρχε θεωρώ game το οποίο να μην είχε κάτι related με zombies. Βλέπε, εντάξει, το πιο διαδεδομένο και γνωστό Call of Duty, προφανώς. Νομίζω ότι ήταν το Walking Dead, δεν νομίζω ότι ήταν το Call of Duty. Το Call of Duty ήταν πιο πριν. Ήταν το 8 ξεκίνησε, ας πούμε. Ναι, αυτό εννοώ, δηλαδή ότι ήταν κάπως... Παντού. Ναι, ήταν έμπνευση πρακτικά το Call of Duty, για να το πω έτσι, απλά για να έρθει, ξέρω εγώ, σαν genre παντού. Το όλο concept με τα zombies, με οποιαδήποτε μορφή μπορείς να πεις ένα zombie. Αλλά στα περισσότερα games δεν υπήρχε κάτι original, δηλαδή ήταν το κλασικό zombie, απλά περίεργη ήχη, ξέρω εγώ, και φάω μυαλά, τέλος, και θέλω να φάω ανθρώπους. Τα classes ουσιαστικά από zombies είναι αρκετά ενδιαφέροντα, το πώς μπορείς, ξέρω εγώ, να διαχειριστείς αυτό τον ιό που ουσιαστικά προκαλεί μετάλλαξη, γιατί πρακτικά αυτά είναι τα zombies. Δηλαδή είναι άνθρωποι που έχουν υποστεί ακραίες μεταλλάξεις στον οργανισμό τους. Ναι, ρε, και θεωρώ ότι αυτό είναι και το ενδιαφέρον του, ουσιαστικά αυτό που σου λέει πιο άρρητα είναι ότι μένει η συνείδηση του ανθρώπου, αλλά τον έλεγχο ας πούμε του σώματος τον έχουν το zombie, το αντίστοιχο fungus που είναι ας πούμε στο The Last of Us.
Δεν ξέρω, δηλαδή είναι πολύ ενδιαφέρον, δηλαδή είναι φρικαλαίο πιστεύω να το σκεφτείς. Οφείλω να πω για να κλείσω ας πούμε το δικό μου τέτοιο περί του The Last of Us, ότι ειδικά στο πρώτο αλλά και στο δεύτερο το soundtrack και η μουσική που το περιτριγυρίζει ας πούμε και το εμποτίζει σε διάφορες σκηνές είναι απλά μαγευτική, σε βάζει στον κόσμο, έχει αυτό το γλυκόπικρο ας πούμε ύφος το οποίο σε βάζει μέσα στον κόσμο και για μένα ίσα είναι και λίγο παράσιμο για το The Last of Us που βγήκε σε μια εποχή που το zombie genre ήταν τόσο κορεσμένο και πάλι κατάφερε να έχει τη δικιά του ταυτότητα. Ναι, είναι αρκετά διαφορετικό σαν game το The Last of Us, γιατί ουσιαστικά πήρε ένα concept το οποίο ήταν χιλιοπεγμένο και χρησιμοποιούταν κυρίως σε games τα οποία είχαν ως focus δεν ξέρω τώρα πώς να τα χαρακτηρίσω, να σου πω την αλήθεια, τα οποία ουσιαστικά απλά ήταν σαν gore, ξέρω εγώ, παιχνίδια, δηλαδή παιχνίδια τα οποία απλά έβγαινες και σκότωνες τους πάντες. Πιστεύω τουλάχιστον για το The Last of Us ότι πολλοί μπορούν να το παραδεχθούν μόνο και μόνο γιατί η κύρια βάση ας πούμε της δημοφιλίας του ήταν η ιστορία του. Ναι. Ενώ στο Bloodborne πιστεύω πρέπει να τρυφήσεις πάρα πολύ για να εκτιμήσεις αυτό το visual storytelling που είπες. Σαν σύνολο, ως μεμονωμένο βασικά χαρακτηριστικό του Bloodborne πιστεύω ναι, αλλά σαν σύνολο θεωρώ σαν παιχνίδι από το game design μέχρι τα όπλα, μέχρι και τον κόσμο γενικότερα. Θεωρώ αυτό είναι που τράβηξε τον κόσμο περισσότερο σε σχέση με τα άλλα Souls games. Η συνολικότητα του Bloodborne, γιατί σαν gameplay δεν είχε κάποια ιδιαίτερη διαφορά σχέση με τα υπόλοιπα. Ίσα ίσα ήταν χειρότερο λόγω των locked FPS, ας πούμε, ή του κακού performance που είχε το PS3 με αυτό το game προφανώς. Και το PS4 κατ' εξοχή, γιατί απλά δεν είναι optimized το παιχνίδι για να τρέχει καλά σε κονσόλα. Είχε βγει στο PS3. Νομίζω είχε βγει μόνο στο PS4. Δεν είμαι σίγουρος, αν και νομίζω είχε κάνει το πρώτο release. Το 15, γι' αυτό. Στο 4, με συγχωρείτε. Το PS3 δεν έχει παιχνίδια, συγγνώμη, λάθος μου. Είναι η πιο ξεχασμένη κονσόλα ever. Ναι. Μέγα λάθος, αλλά δεν είναι επί της παρούσης. Αυτό είναι επόμενο άλλο επεισόδιο, στο οποίο εγώ δεν θα συμμετάσχω προφανώς, γιατί δεν μπορώ να έχω άποψη. Εγώ έχω απλά το ταπεινό μου υπολογιστή, στον οποίο μπορώ να τρέξω συγκεκριμένα πράγματα, όχι exclusive. Κάποιος πιο πονηρός θα έλεγε. Όπως και οι περισσότεροι φαντάζομαι στην Ελλάδα. Δηλαδή πιστεύω η unpopular μορφή θα είμαι εγώ. Όχι. Ναι, γιατί στην αλήθεια είναι πως στην Ελλάδα, επειδή δεν έχουμε αυτή την έπαρση να πάρουμε μια κονσόλα. Δηλαδή οι περισσότεροι απλά έχουν ένα λάπτοπ, έναν υπολογιστή που είναι για πάντα και απλά παίζουν games εκεί. Κατά πάσα πιθανότητα. Ή σε web ή σε internet καφέ. Σε web κλπ. Οφείλει να σημειωθεί ότι πιστεύω κάθε σπίτι στην Ελλάδα κάποια στιγμή στη ζωή του είχε ένα PlayStation 2. Ναι, θεωρώ κάθε σπίτι στον κόσμο βασικά. Ναι, οριακά. Αυτό. Γιατί αυτή η κονσόλα αλήθεια παίζει να έχει πουλήσει περισσότερο και από νερό, ξέρω εγώ, εκείνη τη χρονιά που βρήκε. Αν θες να ξέρεις, νομίζω το PS4 κάποια στιγμή το ξεπέρασε προς το τέλος. Ναι. Σε πωλήσεις. Ναι, ναι. Ή το έφτασε αρκετά κοντά, ας πούμε. Εντάξει, έχει γίνει και πολύ πιο mainstream το gaming βέβαια. Δηλαδή το 2000. Πότε βγήκε το PS2, δεν θυμάμαι. Το 4-5, κάπου εκεί. Το 4-5, ναι. Δεν ήταν ακόμα αρκετά mainstream το gaming. Θεωρώ ήταν αρκετά συγκεκριμένο τρυπάκι. Γιατί ήταν και στη μετάβαση από τις παλιές κονσόλες, βλέπε, ξέρω εγώ, N64, Nintendo GameCube κλπ, το παλιό, το Xbox, δηλαδή ήταν αυτή η περίεργη μετάβαση 3D που έκανε τεράστιο μπαμ στην gaming κοινότητα, η οποία βέβαια τότε ήταν μικρή. Σίγουρα, και ακόμα εντάξει το Xbox δεν ανταγωνιζόταν, δηλαδή το PlayStation. Νομίζω το πρώτο το Xbox ανταγωνιζόταν το PS2 που πήγε άκλαυτο. Ναι. Και μετά το 360 χτύπησε πάρα πολύ δυνατά το PS3. Ναι, μόνο και μόνο λόγω διαφοράς ποιότητας τιμής πιστεύω έγινε αυτό. Και επειδή το PS2 ήταν εξαιρετική κονσόλα. Οπότε κάπως πρέπει να βρεις έναν κατάλληλο διάδοχο όταν κάνεις ένα τέτοιο release. Βέβαια όλοι πιστεύω έχουμε υπάρξει σε αυτή την στρεσογόνα κατάσταση όπου το βάζεις στο CD και έχει εκείνο τον εικονικό κόσμο τον μπλε που περιμένεις και σε φάση θα ανοίξει, δεν θα ανοίξει. Και θα δείξει απλά τα κόκκινα μετά και απλά θες να το πετάξεις από τον μπαλκόνι. Ναι, αλλά αθάνατη κονσόλα. Αθάνατη κονσόλα, αλήθεια. Θεωρώ ότι
και τώρα ξέρω εγώ που είναι κάπου αποθηκευμένη στο σπίτι μου, αν δεν κάνω λάθος, σε ένα ράφι. Αν κάνω απλά ένα φύσιγμα και τη βάλω στην πρίζα, θεωρώ ότι θα δουλέψει χωρίς κανένα θέμα. 3, 2, 1. Πώς δημιουργούσε το God of War, ότι νιώθω βαθύτατα απογοητευμένος που δεν έχω τη δυνατότητα να ερωτοτροπήσω με καμία γυναίκα στα νέα games. Με quick time events. Έλα ρε φίλε, όχι, σε καμία περίπτωση. Αυτά ήταν απίστευτη κριντζιά από τα παλιά. Δηλαδή, εγώ μπορώ να σου πω που τα έχω παίξει όλα. Ήταν απίστευτη κριντζιά που πατούσες, ξέρω εγώ, τα κουμπιά και έπαιρνες orbs. Δηλαδή, φαντάσου να ίσχυε αυτό στην πραγματική ζωή. Να έπαιρνες orbs. Είναι σαν να χτυπάς τα σημεία G πρακτικά. Ενώ γίνεται η πράξη. Δηλαδή είναι... Όχι ρε, εντάξει, ήταν gamer fantasy της εποχής που δημιουργήθηκαν. Εγώ πάντως που το έπαιξα ως έφηβο αγοράκι μου φάνηκε εξαιρετικά τρομερή λεπτομέρεια. Που εκεί ακόμα και κάποια pixel είχαν την ικανότητα να σε κάνουν να νιώσεις, ξέρεις, κάτι παραπάνω. Υπάρχουν δύο άνθρωποι σε αυτόν τον πλανήτη, αυτοί που πάταγαν το gameplay από τον God of War, ξέρω εγώ, σε αυτά τα παιχνίδια για προσωπική ευχαρίστηση, ξέρω εγώ, το χαρακτηρίζω αυτό. Ήταν μια ωραία έκπληξη στο τέλος της ημέρας. Και άνθρωποι σαν και εμένα που απλά το έκαναν για τα orbs, ξέρω εγώ, να ανεβάσουν τα όπλα τους. Εγώ θυμάμαι ότι τουλάχιστον εκείνη την εποχή, επειδή δεν είχαμε... In the old days. In the old days τότε παλιά, γιατί πλέον έχουμε φτάσει young status οι περισσότεροι. Όταν το gaming ήταν affordable. Ακριβώς, δηλαδή όσοι μπορούσαμε, ξέρω εγώ, φάση να αγοράσουμε games με 10 ευρώ από ένα μαγαζί. Ή που τα έπαιρνες σπασμένα σε CD. Ή σπασμένα, στο PS2. Ή τα έπαιρνες, ξέρω εγώ, μεταχειρισμένα από κάπου, γιατί ναι, παιδιά, αυτά τα μαγαζιά ήταν απίστευτα. Long live the video clubs. Ακριβώς. Τρομερές αναμνήσεις από εκείνα τα μαγαζιά. Νιώθω ότι όσοι είχαν τη δυνατότητα να το κάνουν αυτό, που δεν χρειαζόταν ποιοι να βάλουν το μισό τους γαμμένο μπίπ εκεί. Το μισό τους μηνιάτικο για να πάρουν απλά ένα DLC για το παιχνίδι, ούτε καν το ίδιο το παιχνίδι. Θεωρώ ότι πλέον νιώθουν πάρα πολύ παγιοί στο χώρο του gaming, δηλαδή σαν να ζήσανε μια άλλη εποχή. Νομίζω κάνει ακόμα και η δικιά μας τη γενιά που είμαστε στα 20's μας, ας πούμε, να νιώθεις ότι, ξέρω εγώ, back in the old days, ας πούμε, στη γενιά μου, ναι, πληρώναμε ένα παιχνίδι, ξέρω εγώ, 40-50 ευρώ και παίρναμε ολόκληρο το παιχνίδι, όχι 80 ή 70 ευρώ και παίρναμε το μισό μπαγκαρισμένο χωρίς το DLC. Δηλαδή το μόνο, ας πούμε, π.χ. θα μπορούσαν τα IKEA να κάνουν κάτι τέτοιο, δηλαδή να έπαιρνες σε κομματάκια το δίσκο και να τον έχεις μόνος σου. Φίλε, αυτό είναι το σημερινό gaming, αν κάτσεις και το σκεφτείς. Ναι, αυτό είναι πρακτικά. Ότι σου δίνουν ένα παιχνίδι μη συναρμολογημένο κατά μία έννοια. Μη ολοκληρωμένο θα έλεγα, κατά πολλές έννοιες βασικά. Και σου απλά βγάζουν ένα τεράστιο patch με κάποιο έξτρα content και σου λένε ορίστε, εδώ είμαστε. Αλλά ξέρετε ποια είναι η μόνη εταιρεία η οποία δεν το κάνει αυτό? Η Bandai Namco. Και η Bandai Namco ποια παιχνίδια έχει βγάλει? Τα Monster Hunter. Και ναι, δεν θα έλεγε ποτέ αυτό το επεισόδιο αν δεν ανέφερα το καλύτερο παιχνίδι όλων των εποχών. Unbiased opinion 100%. Πάντα αμερόληπτο. Εντελώς. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε σε αυτό το επεισόδιο. Ελπίζω να μας ακολουθήσετε και για τα επόμενα. Μπορείτε να μας ακούσετε στο Spotify και να δείτε τα βίντεο μας στο YouTube. Θοδόρη, κάποιο τελευταίο comment για το κοινό μας? Κάποιο τελευταίο comment για το κοινό μας. Για μένα, μη χαραμίζεστε. Τώρα όντως ακούγομαι θείος, αλλά πρέπει να το πω αυτό. Μην χαραμίζετε σε online multiplayer games. Παίξτε μία φορά το χρόνο ένα καλό story game, ένα καλό indie game. Indie game. Αυτό θα μπορούσε να είναι θέμα για συζήτηση. Για να ξεφύγετε λίγο από τη ρουτίνα και τα νεύρα και την τοξικότητα των online games, για να διευρύνετε λίγο τους οριζοντές σας. Να δείτε κάτι όμορφο που θεωρώ θα έχει την ίδια επίπτωση με μια καλή ταινία. Συμφωνώ σε αυτό. Βέβαια, αρκεί να μην είναι open world game και ειδικά της Ubisoft. Αλλά θα δούμε. Ίσως η Ubisoft καταστραφεί σε ταινία πριν βγει το GTA 6. Όλα είναι πιθανά. Ίσως η Ubisoft να βάλει τον εαυτό της, να κάνει τον εαυτό της compress σε αρχεία, ας πούμε, π.χ. 350 TB και να μην μπορεί να κάνει ένα compress ούτε τον ίδιο της τον εαυτό. Όπως κάνει και με το παιχνίδι της, με λίγα λόγια. Να την αγοράσει η WinRAR. I was Θοδωρής, he was Χρήστος. Σας ευχαριστούμε. Σας ευχαριστούμε, καλή συνέχεια.